Καλημέρα. Χαίρετε. Μάλλον έχει πάθει κάτι η μπαταρία από χτες που έπεσε. Δεν ανοίγει. Για να δώσε μου το να δω. Κλασική περίπτωση Βλάδης. Αλλά θα σου κάνω εγώ μια πατέντα. Δώσε μου λίγο κούκλα μου. Αυτή εδώ έχει σορβιτόλι μέσα. Δεν ξεκολλάει με τίποτα. Βεντούζα! Και μυρίζει και ωραία, φραουλίτσα. Σέρβις κινητού 1994. Με το χθες δεν σε συνδέουν πλέον και πολλά. Με το σήμερα σε συνδέει ο Γερμανός. Γιατί στο Γερμανό θα βρεις έναν εξειδικευμένο τεχνικό σέρβις σε κάθε κατάστημα και πρωτοποριακές υπηρεσίες όπως επιτόπου αντικατάσταση και ασφάλιση κινητού. Για να μην μείνεις ποτέ χωρίς κινητό, Γερμανό και είσαι μέσα.